βρικόλακες. Όλα τα πρέπει που κουβαλάμε από τους γονείς μας. Όλοι οι στήροι κοινωνικοί κανόνες. Όλες οι στήρες αντιλήψεις που καταπιέζουν τη ζωή μας. Μας στεγνώνουν. Μας φυλακίζουν. Δεν μας αφήνουν να προχωρήσουμε. Και είναι πολλοί οι βρικόλακες που στοιχιώνουν αυτή τη χώρα. Και είναι παντού. Όποια εφημερίδα κι αν ανοίξεις ξεπετάγονται πίσω από τις γραμμές. Γι' αυτό μάθαμε να φοβόμαστε το φως.